Γεια σας, είμαι ο Μινάς Ζασιγέννης από το Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών και σήμερα θα σας παρουσιάσω την 6η ενότητα του μαθήματος Ενσωματωμένα Συστήματα. Στην ενότητα αυτή θα γνωρίσουμε την αρχιτεκτονική R. Το έργο αυτό υποστηρίζεται από τα ανοιχτά ψηφιακά μαθήματα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Άρα λοιπόν, ο σκοπός της σημερινής ενότητας είναι η παρουσίαση των επεξεργαστών της αρχιτεκτονικής ARM, μιας αρχιτεκτονικής που τη συναντάμε σε σχεδόν όλα τα ενσωματωμένα συστήματα, ακόμα και στο 95% των έξυπνων κινητών τηλεφώνων, και η κατανόηση της Instruction Set Architecture, της ISA λοιπόν, των επεξεργαστών αυτών. Ο ARM είναι ένας 32-bit επεξεργαστής που πωλείται από την εταιρεία ARM Limited. Έχει ένα μοναδικό συνδυασμό χαρακτηριστικών, είναι η πιο διαδεδομένη ενσωματωμένη αρχιτεκτονική και βασίζεται στην έννοια των απλών πυρήνων, δηλαδή υπάρχουν μικροί επεξεργαστικοί πυρήνες, όπου το μικρός σημαίνει μικρός σε αριθμό τρανζίστορ, μικροί και απλοί επεξεργαστικοί πυρήνες που όμως είναι βελτιστοποιημένοι για την εκάστοτε λειτουργία. Ο στόχος λοιπόν είναι η ελαχιστοποίηση της κατανάλωσης ισχύως. Οι επεξεργαστές ARM υποστηρίζουν μια αρθρωτή αρχιτεκτονική, δηλαδή μπορούν να τροποποιηθούν, να ενισχυθούν με νέες δυνατότητες και να διασυνδεθούν με πλήθος περιφερειακών, προκειμένου να γίνει ένας custom επεξεργαστής ARM για το συγκεκριμένο πρόβλημα. Άρα λοιπόν μπορούν να προσθεθούν κρυφές μνήμες διαφόρων επιπέδων και διαφόρων μεγεθών, να προσθεθεί ίσως μια μονάδα διαχείρισης μνήμης, Memory Management Unit, μια μονάδα πράξεων αριθμών κινητής υποδιαστόλης και ούτω καθεξής. Οι επεξεργαστές ARM παρουσιάζουν υψηλή απόδοση, για παράδειγμα ο επεξεργαστής PXA255Xscale που χρονίζεται στα 400 MHz έχει παρόμοια απόδοση με έναν επεξεργαστή Pentium 2 στα 300 MHz. Η αρχιτεκτονική ARM είναι μια αρχιτεκτονική RISC, μια αρχιτεκτονική Reduced Instruction Set Computer, δηλαδή μειωμένου αριθμού εντολών, σε αντιδιαστολή με την αρχιτεκτονική X86 της Intel, οι επεξεργαστές λοιπόν Pentium, J3, J7 κτλ, όπου είναι CISC αρχιτεκτονική, δηλαδή Complex Instruction Set. Η αρχιτεκτονική ARM είναι RISC, είναι Load Store αρχιτεκτονική, δηλαδή θα πρέπει να μεταφερθούν τα δεδομένα από την εξωτερική μνήμη μέσα στον επεξεργαστή, προκειμένου να γίνει η επεξεργασία πάνω σε αυτά. Και οι εντολές έχουν σταθερό μήκος και είναι 32-bit. Το ότι είναι σταθερό μήκος επιτρέπει καλύτερα την αποκωδικοποίηση εντολών και την διασωλήνωση. Η ARM είναι μια αρχιτεκτονική η οποία πωλείται όχι ως ένα τελικό προϊόν, αλλά αδειοδοτείται από την εταιρεία ARM. Υπάρχουν δύο άδειες. Η πρώτη άδεια που πωλεί η εταιρεία ARM είναι η άδεια υλοποίησης. Σε αυτή την άδεια παρέχεται μια ολοκληρωμένη δυνατότητα σχεδίασης και υλοποίησης της αρχιτεκτονικής με δύο τρόπους. Μπορεί να είναι είτε ένας hardcore, δηλαδή δίνεται ένας σκληρός πυρήνας, ένας πυρήνας που έχει περιστοποιηθεί για μια δεδομένη τεχνολογία, είτε είναι softcore, δηλαδή είναι ένας γενικός πυρήνας όπου επιτρέπει να γίνει σύνθεση σε οποιαδήποτε τεχνολογία. Επίσης υπάρχει η άδεια αρχιτεκτονικής, όπου παρέχεται η δυνατότητα κάποιος τρίτος να δημιουργήσει έναν συμβατό με τον ARM επεξεργαστή, κρατώντας ακριβώς τις ίδιες εντολές και τους
ίδιους τρόπους πρόσβασης στη μνήμη και στα δεδομένα. Η αρχιτεκτονική άρνα έχει περάσει από διάφορες εκδόσεις. Υπήρχε η έκδοση 4, όπου υποστηρίχθηκε για πρώτη φορά το σετ εντολών Thumb, ένα σετ εντολών που δίνει τη δυνατότητα να συμπιεστούν οι εντολές από 32 bit να γίνουν 16 bit. Βέβαια, αυτό περιορίζει τις διαθέσιμες εντολές του επεξεργαστή, αλλά εντούτοις έχει το όφελος ότι απαιτείται μικρότερο μέγεθος κώδικα. Η επόμενη έκδοση ήταν η 5, όπου βελτιώθηκε η διασυνεργασία ARM και Thumb και μπορούσε ένα τμήμα του κώδικα να είναι σε ARM και ένα άλλο τμήμα σε Thumb. Προσθέθηκαν οι DSP εντολές και κάποιες επεκτάσεις, όπως η JAZEL, όπου είναι για την, που αφορά την επιτάχυση κώδικα της Java. Χαρακτηριστικά μοντέλα είναι το ARM926YJ, το ARM946Y και το ARM966. Μία άλλη έκδοση, η έκδοση 6, υποστήριζε SIMD εντολές, Single Instruction Multiple Data, δηλαδή διανυσματικές εντολές, που σημαίνει ότι η ίδια εντολή εφαρμόζεται σε πάρα πολλά δεδομένα. Και υποστήριζε και μη ευθυγρασμισμένη πρόσβαση δεδομένων. Επεκτάσεις σε αυτή την έκδοση ήταν η Thumb2, η Trust Zone και η Multicore, δηλαδή η δυνατότητα πολλών πυρήνων στο ίδιο ολοκληρωμένο κύκλωμα. Μία από τις τελευταίες εκδόσεις που είναι και η πιο δημοφιλής είναι η έκδοση 7, όπου βγαίνει σε διάφορες εκδόσεις είτε για φορητές συσκευές που φέρνουν το όνομα Mi, για παράδειγμα Cortex-M3, Cortex-M1, είτε για εφαρμογές υψηλής απόδοσης όπου φέρνουν το χαρακτηριστικό γράμμα α, όπως Cortex-A8 και ούτω καθεξής. Επίσης, υπάρχουν και επεκτάσεις για επεξεργαστές σε εφαρμογές συστημάτων πραγματικού χρόνου, όπου φέρνουν το χαρακτηριστικό γράμμα R από το Real Time, δηλαδή, για παράδειγμα, Cortex-R4. Το Thumb αναβαθμίστηκε και έγινε Thumb2, μια βελτιωμένη έκδοση των εντολών Thumb, και υπάρχουν επεκτάσεις νέων, hardware divide και ούτω καθεξής. Υλοποιήσεις βέβαια της ίδιας αρχιτεκτονικής μπορεί να διαφέρουν αρκετά. Για παράδειγμα, το ARM7 TDMI είναι μια αρχιτεκτονική V4 TAF που είναι von Neumann αρχιτεκτονική, δηλαδή μια αρχιτεκτονική που υπάρχει μια κοινή μνήμη και για τα δεδομένα και για τις εντολές, με μία διασωλήνωση τριών σταδίων, ενώ υπάρχει και το ARM920TAF που είναι μια αρχιτεκτονική V4 TAF που έχει μορφή Harvard, δηλαδή δύο διαφορετικές μνήμες, μία για τα δεδομένα και μία για τις εντολές, με διασωλήνωση 5 σταδίων και επίσης υποστήριξη Memory Management Unit, μιας μονάδας διαχείρισης μνήμης, όπου χρησιμοποιείται κυρίως σε λειτουργικά συστήματα. Υπάρχουν λοιπόν επεξεργαστές ARM διαφορετικών χαρακτηριστικών και θα πρέπει, αναλόγως στην εφαρμογή που στοχεύουμε να υλοποιήσουμε, να επιλεχθεί το κατάλληλο προφίλ του επεξεργαστή. Για παράδειγμα, αν απαιτείται μια δυνατότητα για μια γρήγορη και σε υψηλές απαιτήσεις εφαρμογή, θα χρησιμοποιηθεί η σειρά α, Cortex-A8, όπου υποστηρίζει μονάδα διαχείρισης μνήμης, υποστηρίζει τις επεκτάσεις Trust Zone και Zazel RCD για ασφαλές και επεκτάσιμο σύστημα, υψηλότερη απόδοση με χαμηλότερη κατανάλωση και επηρεασμένο από τις απαιτήσεις των πολυμνηματικών λειτουργικών συστημάτων. Οι επεξεργαστές άλλων διαφορετικών χαρακτηριστικών φαίνεται, για παράδειγμα, με το γράμμα R. Το R είναι από το real time.
όπου οι επεξεργαστές real-time, RV7R, παρέχουν προστατευόμενη μνήμη, μικρή καθυστέρηση και προβλεψιμότητα που χρειάζεται για ένα σύστημα πραγματικού χρόνου και έχουν ένα καινοτόμο μονοπάτι δεδομένων για τα παραδοσιακά συστήματα των ενσωματωμένων συστημάτων. Αν η εφαρμογή απαιτεί προφίλ μικροελεκτή, τότε θα χρησιμοποιήσει το RV7ME που είναι η βασική προτεραιότητα, η δετερμινιστική και προβλέψιμη συμπεριφορά, τελείως ενσωματωμένη χρήση και χαμηλότερο αριθμό πυλών σημείων εισόδου. Ο ARM, είπαμε, είναι ένας RISC πυρήνας, ένας Reduced Instructions at Computer πυρήνας που υποστηρίζει λιγότερες εντολές από ότι οι αντίστοιχοι CISC πυρήνες. Επειδή λοιπόν είναι λιγότερες εντολές, έχει βελτιστοποιηθεί το σύστημα για να υποστηρίζει ορθά και βέλτιστα αυτές τις λίγες εντολές. Έχει λοιπόν μια απλή διασωλήνωση, δεν υπάρχουν παράθυρα καταχωρητών, Window Register. Τα ονόματα είναι το καταχωρητών είναι σταθερά και δεν αλλάζουν, δεν υποστηρίζεται το Register Renaming. Δεν υπάρχει εκτέλεση εκτός σειράς, το Out of Order Execution. Δεν υπάρχουν προβλήματα πολλαπλής εκκίνησης εντολών, το Multiple Issue που συναντάμε σε επεξεργασίες Intel. Και δεν υπάρχει υποθετική εκτέλεση, το Predicate Execution, το οποίο συναντάμε και αυτό σε επεξεργαστές υψηλών επιδόσεων της Intel. Η αρχιτεκτονική ARM έχει 7 βασικούς ρυθμούς λειτουργίας. Κάθε λειτουργία έχει πρόσβαση στη δικιά της στίβα και σε ένα διαφορετικό σύνολο καταχωρητών. Υπάρχουν λοιπόν οι εξής 7 ρυθμοί. Ο βασικότερος ρυθμός είναι ο ρυθμός User. Ο User είναι η λειτουργία με την οποία τρέχουν οι περισσότερες εφαρμογές. Είναι μια λειτουργία μη προνομιούχα και επιτρέπει τις βασικές εντολές του επεξεργαστή και δεν επιτρέπει κάποιες προνομιούχες εντολές, όπως για παράδειγμα η πρόσβαση σε είσοδο-έξοδο. Ο αμέσως επόμενος ρυθμός είναι ο ρυθμός System. Στο ρυθμό System είναι η προνομιακή λειτουργία που χρησιμοποιεί τους ίδιους καταχωρητές με τη λειτουργία χρήστη και σε αυτό το ρυθμό εκτελείται τμήμα του λειτουργικού συστήματος. Σε αυτό το ρυθμό υπάρχει πρόσβαση σε όλες τις εντολές του επεξεργαστή. Υπάρχουν άλλοι 5 ρυθμοί λειτουργίας οι οποίοι είναι απασχολημένοι με τη διαχείριση εξαιρέσεων. Ένας ρυθμός είναι ο UNDEV. Χρησιμοποιείται λοιπόν για τη διαχείριση των μη ορισμένων εντολών, ο abort, όπου χρησιμοποιείται για τη διαχείριση των παραβιάσεων στην πρόσβαση μνήμης, IRQ, interrupt request, χρησιμοποιείται όταν υπάρχει μια διακοπή χαμηλής προτεραιότητας, fast interrupt request, FIQ, που ενεργοποιείται όταν πυροδοτείται μια διακοπή υψηλής προτεραιότητας, και το supervisor, SVC, που ενεργοποιείται στο reset και όταν εκτελείται μία εντολή με software interrupt, SWI. Το αρχείο καταχωρητών του ARM έχει 2 θύρες ανάγνωσης, μία θύρα γραφής και μία θύρα ανάγνωσης. Η μία θύρα γραφής είναι δεσμευμένη για τον R15. Ο R15 είναι ο καταχωρητής R15 και είναι ο μετρητής προγράμματος της αρχιτεκτονικής ARM. Βλέπουμε λοιπόν στο slide το συγκεκριμένο τους καταχωρητές που έχουμε διαθέσιμους σε κάθε ρυθμό λειτουργίας. Στο User Mode είναι διαθέσιμοι όλοι οι καταχωρητές R0 ως R15 και ο CPSR. Το CPSR είναι το Current Program Status Register, ο καταχωρητής κατάστασης προγράμματος που φέρει βασικά τις σημαίες. Οι καταχωρητές R13 είναι ο Stack Pointer, ο R14 είναι η διεύθυνση επιστροφής από κλίση ρουτίνας, Link Return ονομάζεται, και το R15 είναι ο Program Counter. Στην κατάσταση IRQ υποστηρίζεται μόνο το R13, R14 και ασφαλώς ένας νέος καταχωρητής κατάστασης προγράμματος, ο SPSR. Στην κατάσταση FIQ, Fast IRQ, υποστηρίζεται πάλι ο System Program Status Register και οι καταχωρητές R8 μέχρι R14.
στην UNDEF υποστηρίζεται το R13, R14 και ο System PSR και ομοίως στην ABORT και στην SVC. Ο καταχωρητής λοιπόν κατάστασης προγράμματος, Current Program Status Register, έχει 32 bit και το κάθε bit είναι μια σημαία για κάποια συγκεκριμένη κατάσταση. Βλέπουμε λοιπόν στο σχήμα αυτό ότι από τα στα 4 τελευταία bit, 28 με 31, υπάρχουν οι σημαίες κατάστασης. Υπάρχει η σημαία NE, Negative Result, η σημαία Z, Zero Result, η σημαία C, που είναι το κρατούμενο της ALU, η σημαία V, που είναι το overflow της ALU. Αυτές οι σημαίες βρίσκονται στα bit 28 με 31. Στο bit 27 είναι το Q-flag, το οποίο υποστηρίζεται στην αρχιτεκτονική στην έκδοση 5 και 7 και δείχνει κατά πόσο έχει γίνει κάποιος κορεσμός μέσα στον επεξεργαστή. Ένα άλλο bit που έχει προσθεθεί είναι το bit 23 που είναι το J. Το J-bit είναι η σημαία που υποδεικνύει αν ο επεξεργαστής λειτουργεί σε κατάσταση Zazel, που είναι για την εκτέλεση τμήματος κώδικα σε Java. Μπορούμε επίσης να βρούμε τα Interrupt Disable Bits, I και F. Τα I και F bit που είναι στην θέση 5 και 6 υποδηλώνουν κατά πόσο είναι ενεργοποιημένα ή απενεργοποιημένα τα RQ και το Fast RQ. Υπάρχει το T-bit στη θέση 4, όπου αυτό το bit υποδεικνύει κατά πόσο ο επεξεργαστής λειτουργεί είτε στην κατάσταση ARM είτε στην κατάσταση Thumb. Υπάρχουν και επίσης από 0 ως 4 κάποια bit του επεξεργαστή, όπου υποδεικνύουν ειδικές καταστάσεις της εκάστοτε αρχιτεκτονικής. Επίσης, έχουν προσθεθεί κάποια bit από την έκδοση 6 και μετά, στη θέση 16 έως 19, όπου χρησιμοποιούνται από κάποιες εντολές SIMD. Υπάρχει το bit εψιλον, το οποίο το bit είναι στη θέση 9 και υποδεικνύει το endianness του συστήματος, δηλαδή κατά πόσο αποθηκεύεται πρώτα το μικρό σε αξία byte ή το μεγάλο σε αξία byte στη μνήμη, σε μία λέξη που αποτελείται από πολλά byte. Το α, κατά πόσο υποστηρίζονται ακριβή ή ανακριβή σήματα διακοπής και άλλες εντολές. Η αρχιτεκτονική ARM χρησιμοποιεί έναν ολισθητή βαρελιού, ο οποίος ονομάζεται Barrel Shifter. Είναι ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα που μετακινεί τα δεδομένα εισόδου σε ένα κύκλο ρολογιού κατά όσες θέσεις θελήσει ο χρήστης. Αποτελείται από 3 επίπεδα πολυπλεκτών 2x1. Οι επεξεργαστές ARM υποστηρίζουν πολλά επίπεδα διασωλήνωσης αναλόγως το μοντέλο και τις βελτιστοποιήσεις που αυτό φέρει. Υπάρχει λοιπόν η διασωλήνωση τριών επιπέδων, όπου όπως παρατηρούμε στο διάγραμμα βρίσκεται στην ARM 7 TDMI αρχιτεκτονική. Υπάρχει λοιπόν το πρώτο στάδιο της λήψης FETS της εντολής, όπου γίνεται ανάγνωση και αύξηση του Program Counter κατά 4. Το πρώτο στάδιο λοιπόν σημειώνεται στο διάγραμμα με τη λέξη FETS. Μετά είναι το στάδιο της αποκωδικοποίησης, decode, όπου δημιουργούνται τα κατάλληλα σήματα ελέγχου και μετά είναι το στάδιο της εκτέλεσης, execute, όπου δημιουργούνται τα σήματα, όπου τα σήματα που έχουν δημιουργηθεί στην μονάδα ελέγχου οδηγούνται στις διάφορες υπομονάδες του συστήματος και γίνεται η εκτέλεση των εντολών. Το Eurozone είναι μια έντολη ανακύκλο αν δεν υπάρχουν κίνδυνοι στις διασωληνώσεις ή στην πρόσβαση της μνήμης. Αλλιώς, είναι συνήθως δύο εντολές ανακύκλο.
Και αυτή η διασωλήνωση την βρίσκουμε στις εκδόσεις από ARM1 έως ARM7 TDMI. Στη διασωλήνωση λοιπόν τριών επιπέδων παρατηρούμε ότι στο διάγραμμα αυτό χρονισμού έρχεται η πρώτη εντολή fetch, μετά μόλις οδηγηθεί στο decode έρχεται η δεύτερη εντολή, μετά μόλις οδηγηθεί στο execute έρχεται η επόμενη εντολή και συνεχώς οι εντολές βρίσκονται σε μία εκτέλεση όπου ταυτόχρονα τρεις εντολές βρίσκονται μέσα στον επεξεργαστή, η κάθε μία σε άλλη κατάσταση εκτέλεσης. Όλες οι λειτουργίες είναι λειτουργίες που γίνονται πάνω σε καταχωρητές, το συγκεκριμένο slide, δηλαδή απαιτούν εκτέλεση απλού κύκλου. Σε αυτό το παράδειγμα απαιτούνται 6 κύκλοι προκειμένου να εκτελεστούν 6 εντολές. Άρα λοιπόν, clock per instruction, η κύκλη ανά εντολή είναι ένα, γιατί κάθε κύκλο εξάγουμε ένα αποτέλεσμα, μία εντολή εκτελείται. Σε περίπτωση που γίνει μια διακλάδωση βέβαια, όπως γνωρίζουμε από την αρχιτεκτονική υπολογιστών, θα πρέπει να αδειάσει η διασωλήνωση, να γίνει pipeline flush και να τοποθετηθούν οι νέες εντολές. Παρατηρούμε λοιπόν ότι στη διεύθυνση 8000, όπου υπάρχει το branch and link, δηλαδή η μετάβαση σε μια άλλη διεύθυνση για εκτέλεση, όπου μόλις αυτή η εντολή εκτελεστεί, βλέπουμε ότι οι προηγούμενες δύο εντολές, το sub και το or, απομακρύνονται από τη διασωλήνωση, γιατί δεν έπρεπε να εκτελεστούν, γιατί έπρεπε να εκτελεστεί η εντολή που βρίσκεται στη διεύθυνση 8FEC και στη συνέχεια να συνεχίσει από εκεί την εκτέλεση. Άρα βλέπουμε λοιπόν πως έγινε το άδειασμα της διασωλήνωσης και το pipeline fill, το ξαναγέμισμα της διασωλήνωσης με τις σωστές εντολές. Αυτό γίνεται γιατί δεν έχουμε κάποια πρόγνωση διακλαδώσεων που ναι μεν θα βοηθούσε τη διασωλήνωση, αλλά από την άλλη θα απαιτούσε έξτρα υλικό για να υλοποιηθεί, που είναι και αρκετά πολύπλοκο αυτό το υλικό, και το έξτρα υλικό αυξάνει την επιφάνεια, το κόστος κατασκευής και την κατανάλωση ενέργειας. Στη διασωλήνωση λοιπόν τριών επιπέδων βλέπουμε ότι τρία είναι τα βασικά στάδια, λήψη, αποκωδικοποίηση και εκτέλεση. Και στο σχήμα βλέπουμε, μπορούμε να διακρίνουμε τις μονάδες που χρησιμοποιούνται σε κάθε ένα στάδιο από αυτά. Βλέπουμε τον address register, τον incrementer που αυξάνει κάθε φορά ένα 4, γιατί η κάθε εντολή είναι 32 bit, 4 byte. Άρα κάθε φορά που θα διαβαστεί μια εντολή, θα πρέπει να αυξηθεί ο μετρητής προγράμματος κατά 4. Εκτός αν γίνει κάποια αλλαγή ροής εκτέλεσης, κάποια διακλάδωση, όπου θα πρέπει να τροποποιηθεί ο address register. Βλέπουμε λοιπόν από το ALU ότι μπορεί να τροποποιηθεί ο address register και να φέρει τη νέα τιμή. Επίσης, βλέπουμε το αρχείο των καταχωρητών, όπου στο αρχείο των καταχωρητών μπορούμε να μεταφέρουμε τιμές από τον incrementer είτε στο αρχείο καταχωρητών είτε στο address register. Βλέπουμε το multiply register, τη μονάδα ALU, το barrel shifter και ούτω καθεξής. Ο χρόνος εκτέλεσης ενός προγράμματος, όπως ξέρουμε, δίνεται από τη σχέση τα prog ίσον nil and inst επί CPI προς fclock. Προκειμένου να μειώσουμε το χρόνο εκτέλεσης ενός προγράμματος, δηλαδή ο επεξεργαστής μας να εκτελεί πιο γρήγορα το συγκεκριμένο πρόγραμμα, θα πρέπει είτε να μειωθεί το fclock, δηλαδή να απλοποιηθεί η λογική σε κάθε βήμα, είτε να μειωθεί το CPI, δηλαδή η μείωση του αριθμού των εντολών που απαιτούν πάνω από ένα κύκλο. Μία επόμενη έκδοση της αρχιτεκτονικής ARM χρησιμοποιεί διασωλήνωση 5 επιπέδων. Το πρόβλημα της διασωλήνωσης 3 επιπέδων είναι ότι υπάρχει μόνο μια θύρα μνήμης, άρα λοιπόν κάθε εντολή μεταφοράς δεδομένων προκαλεί καθυστέρηση στη διασωλήνωση.
Το πρόβλημα μπορεί να λυθεί με διαφορετικές εντολές και μια κρυφή μνήμη δεδομένων. Το βήμα ανάγνωσης του καταχωρητή μετακινείται λοιπόν στο προηγούμενο επίπεδο, η εκτέλεση πια χωρίζεται σε τρία επίπεδα. Αριθμητική υπολογιστή, προσβάση στη μνήμη και εγγραφή στο αρχείο καταχωρητή. Αυτό ισοδυναμεί με μια καλύτερη ισορροπημένη διασωλήνωση, που τρέχει πιο γρήγορα και ασφαλώς έχει μεγαλύτερο μετρικό CPI, Cycles per Instruction, ή IPC, Instructions per Clock. Έχει πολύ καλύτερο Instruction per Clock, δηλαδή πολλές περισσότερες εντολές ολοκληρώνονται στη μονάδα του χρόνου. Στη διασωλήνωση 5 επιπέδων, τα στάδια που χωρίζεται η εκτέλεση μιας εντολής είναι λήψη, αποκωδικοποίηση, εκτέλεση, προσωρινή αποθήκευση και εγγραφή επιστροφή. Ακόμα, σε αυτή τη διασωλήνωση υποστηρίζονται μονοπάτια προώθησης προκειμένου να αποφευθούν οι καθυστερήσεις διασωλήνωσης λόγω κινδύνων δεδομένων write after read, read after write, write after write. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε στο διάγραμμα που ακολουθεί το πρώτο στάδιο που είναι το fetch, όπου υπάρχει η πρόσβαση στην κρυφή μνήμη δεδομένων και η αύξηση του μετρητή προγράμματος κατά 4. Το επόμενο βήμα που είναι η αποκωδικοποίηση, το extraction decode, όπου υπάρχει η πρόσβαση στο αρχείο του καταχωρητή και η αποκωδικοποίηση της εντολής. Το επόμενο βήμα που είναι το execute, η εκτέλεση της εντολής, όπου βλέπουμε τις μονάδες της ALU, της ολίσθησης, τον πολλαπλασιαστή και τον πολυπλέκτη. Και στο τελευταίο βήμα είναι το βήμα που υπάρχει στο πρώτο τελευταίο βήμα η προσωρινή αποθήκευση, στο buffer, όπου τοποθετούνται στην κρυφή μνήμη δεδομένων. Και στο τελευταίο βήμα, στο πέμπτο βήμα, υπάρχει η εγγραφή στο αρχείο του καταχωρητή, write back, ή στην εξωτερική μνήμη. Όπως είπαμε, οι επεξεργασίες άρα υποστηρίζουν πολλές διαφορετικές διασωλήνωσεις, αναλόγως στο μοντέλο βέβαια. Ένα νεότερο μοντέλο, μια νέα έκδοση του επεξεργαστή άρα υποστηρίζει 6 επίπεδα διασωλήνωσης. Η απόδοση λοιπόν μειώνεται από το εύρος ζώνης της μνήμης, η προηγούμενη σχεδίαση που χρησιμοποιούσε 5 επίπεδα διασωλήνωσης, και γι' αυτό λοιπόν βελτιώθηκε με 64 bit εντολές διάβλου, δηλαδή 2 εντολές αναλήψη, 64 bit δεδομένα διάβλου, δηλαδή πολλαπλές μεταφορές καταχωρητών με 2 καταχωρητές αναλήψη. Επιτράπηκε λοιπόν μια στατική πρόβλεψη διακλάδωσης. Η διακλάδωση προς τα πίσω πάντα ακολουθείται, η διακλάδωση προς τα μπροστά ποτέ δεν ακολουθείται. Και αυτό γιατί συνήθως η διακλάδωση προς τα πίσω, δηλαδή του στυλ πήγαινε στην αρχή jump start, σημαίνει ότι έγινε κάποιο σφάλμα και πρέπει να αρχίσει πάλι η εκτέλεση του κώδικα, ενώ συνήθως που γίνεται τις περισσότερες φορές, ενώ η διακλάδωση προς τα μπροστά είναι συνήθως μια διακλάδωση σφάλματος. Go to error, πήγαινε σε κάποια μπροστινό κομμάτι του κώδικα που υπάρχει ο κώδικας χειρισμού προβλήματος ή εξαίρεσης, οπότε αυτό γίνεται πολύ σπάνια, γι' αυτό δεν ακολουθείται πάντα. Χρησιμοποιήθηκε ένας ακόμα εθιστής για Multiple Accumulate, τοποθετήθηκε στο επίπεδο των δεδομένων, γιατί δεν ήταν απαραίτητη σε αυτό το στάδιο επικοινωνία με τη μνήμη. Έτσι λοιπόν, εξισορροπήθηκε η διασωλήνωση και επιτεύχθηκαν οι ψηλότερες συχνότητες ρολογιού. Στη διασωλήνωση λοιπόν 6 επιπέδων, χρησιμοποιήθηκε ένας έξτρα αθρηστής για τον υπολογισμό της διεύθυνσης, με λειτουργία βέβαια μικρότερη από ένα κύκλο, και έτσι περισσότερο από ένα κύκλο έμεινε διαθέσιμη για πρόσβαση στη μνήμη. Οι οδηγίες αποκωδικοποίησης διαχωρίστηκαν σε άλλο επίπεδο. Στη διασωλήνωση λοιπόν 6 επιπέδων έχουμε τα εξής στάδια εκτέλεσης μιας εντολής. Fetch, λήψη, decode, αποκωδικοποίηση, register, πρόσβαση στο αρχείο του καταχωρητή, execute, εκτέλεση, buffer, προσωρινή αποθήκευση δεδομένων και write back, εγγραφή και επιστροφή. Εγγραφή των δεδομένων. Άρα λοιπόν βλέπουμε στο κυκλωματικό διάγραμμα το πρώτο στοιχείο που είναι το fetch, όπου βλέπουμε την instruction cast, το instruction queue και το branch predictor, δηλαδή υπάρχει μια στατική πρόγνωση διακλαδώσεων. Στη συνέχεια
είναι το σήμα της αποκωδικοποίησης, the code. Μετά ακολουθεί ο κώδικας του καταχωρητή, του πρόσβασης στο αρχείο του καταχωρητή, register. Μετά ακολουθεί η εκτέλεση, execute. Μετά η προσωρινή αποθήκευση των δεδομένων, που βλέπουμε τη data cache και τους αντίστοιχους πολυπλέκτες. Και στο τελευταίο επίπεδο, στο τελευταίο στάδιο εκτέλεσης, είναι το write back, η εγγραφή στο αρχείο του καταχωρητή και η επανάληψη όλη τη διαδικασία. Αυτή είναι μια τυπική διασώληση που συναντάμε στον επεξεργαστή ARM 10 TDMI. Άλλες αρχιτεκτονικές ARM υποστηρίζουν και διασωλήνωση 8 επιπέδων. Για παράδειγμα, ο ARM 11, όπου προσθέθηκαν κάποια επίπεδα διασωλήνωσης και η λειτουργία της μετατόπισης διαχωρίστηκε σε άλλο επίπεδο. Οι εντολές και οι προσβάσεις και οι μνήμες των δεδομένων είναι κατατεμμένες σε δύο επίπεδα διασωλήνωσεων. Έτσι λοιπόν, υπάρχει λήψη 1, fetch 1, fetch 2, decode, register, shift, shift execute λοιπόν, data 1, data 2, write back. Άρα λοιπόν, η λειτουργία fetch 1, fetch 2 διαχωρίστηκε. Στη συνέχεια είναι το decode από κωδικοποίηση, register, πρόσβαση στο αρχείο του καταχωρητή, shift, execute, ολίσθηση και εκτέλεση, data 1, πρόσβαση σε δεδομένα στο πρώτο υποτμήμα, data 2 και write back. Στο Cortex α8 η διασωλήνωση ακεραίων επιτρέπει την δυνατότητα εκτέλεσης για πράξεις με ακέραιους αριθμούς και υπάρχει βέβαια και η διασωλήνωση πραγματικών αριθμών που είναι το μονοπάτι εκτέλεσης σε περίπτωση που απαιτούνται πράξεις με αριθμούς κινητής υποδιαστολής. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν εξής διασωληνώσεις, υπάρχει μια κοινή διασωλήνωση, υπάρχει fetch 0, fetch 1, fetch 2, d0, d1, d2, d3, d4 που γίνεται αποδικοποίηση, decode και η πρόσβαση στα δεδομένα και execute 0, execute 1, execute 2, execute 3, execute 4 και execute 5. Σε περίπτωση που βρεθεί κάποιο πρόβλημα, γιατί έπρεπε να ακολουθηθεί κάποια άλλη διαδρομή εκτέλεσης, τότε αυτό ανοιχνεύεται στο στάδιο ε5 και αυτό θα έχει ως συνέπεια να αδειάσει τη διασωλήνωση και να μεταβεί πάλι στο στάδιο F0, που αυτό είναι το πέναλτι σε περίπτωση λάθος πρόγνωσης διακλάδωσης. Η βελτιστοποίηση του κώδικα για να χρησιμοποιήσει καλύτερα τη διασωλήνωση του επεξεργαστή είναι δύσκολη και γι' αυτό καλύτερα θα πρέπει να γίνει από το compiler. Ο ARM επιτρέπει τη διασύνδεση με κάποιο συνεπεξεργαστή. Ο ARM υποστηρίζει έως 16 συνεπεξεργαστές, τους οποίους μπορεί να εξομοιώσει με software. Κάθε συνεπεξεργαστής έχει έως 16 καταχωρητές γενικής χρήσης, μέγεθος μεγαλύτερο από το 32 bit. Ασφαλώς είναι μια αρχιτεκτονική load store, που σημαίνει ότι θα πρέπει να μεταφέρονται τα αποτελέσματα από την εξωτερική μνήμη μέσω του επεξεργαστή και συνήθως αναλαμβάνουν on-chip λειτουργίες όπως η διαχείριση της κρυπτής μνήμης και τη μονάδα διαχείρισης της μνήμης. Προκειμένου λοιπόν να υποστηριχθεί η διεπαφή με τον συνεπεξεργαστή ARM, χρησιμοποιείται μια Memory Management Unit, μια κρυφή μνήμη, ένα Table Lookaside Buffer και ένα Write Buffer. Είναι τρία είδη από τις εντολές σχετιζόμενες με τους επεξεργαστές που χρησιμοποιούνται για επεξεργασία δεδομένων, είναι load store αρχιτεκτονική και επιτρέπει την μεταφορά δεδομένων σε μεγέθη των 32 bit. Ο ARM υποστηρίζει ασφαλώς υψηλού επίπεδου γλώσσας για τον προγραμματισμό του. Για τη διαχείριση αριθμών κινητής υποδιαστολής, ο ARM παρέχει τον Software Emulator, Floating Point Emulator, FPE, και τον Floating Point Accelerator, FPA, όπου σε περίπτωση που δεν υπάρχει μονάδα υπολογισμού πράξεων πραγματικών αριθμών, τότε με εντολές ακεραίων γίνεται η εξομοίωση του συστήματος.
Αυτό λοιπόν περιλαμβάνει μια διαπαφή στην επεξεργαστή, μια μονάδα load store, μια συστοιχεία καταχωρητών, register bank, όπου υπάρχουν 8 καταχωρητές των 80 bit και ασφαλώς μια αριθμητική λογική μονάδα με βασικές πράξεις, πρόσθεση, πολλαπλασιασμό και διαίρεση. Ο επιταχυτής αριθμός κινητής υποδιαστολής RVFP9S ονομάζεται Vector Floating Point στην επεξεργαστή. Προσφέρει μια υποστήριξη υλικού για λειτουργίες κινούμενης υποδιαστολής σε μισή, μονή και διπλής ακρίβειας. Η υποδιαστολή συμβατώ με το IEEE 754 και είναι μια προαιρετική επέκταση στο σύνολο εντολών του ARM. Η αρχιτεκτονική λοιπόν κινητής διαστολής ARM VFP έκδοση 2 υποστηρίζει 16 καταχωρητές διπλής ακρίβειας ή 32 καταχωρητές μονής ακρίβειας. Είναι πλήρης συμβατή με το IEEE 754 και επιτρέπει μια επιλογή γρήγορης εκτέλεσης για υλοποίηση και συμμόρφωση με το IEEE 754 και ασφαλώς είναι συμβατή με τις αρχιτεκτονικές VFP10 και VFP11. Το module λοιπόν της VFP, το module πράξεων με αριθμούς κινητής υποδιαστολής, είναι αρκετά απλό, έχει 100 με 130.000 πύλες, έχει 1,3 MFLOPS ανά MHz, επιφάνεια μικρότερη από ένα τετραγωνικό χιλιοστό σε 13 μικρά τεχνολογία. Στη χειρότερη περίπτωση λειτουργεί σε μια περίοδο από 180 μέχρι 210 MHz και η κατανάλωση είναι αρκετά μικρή, είναι μικρότερη από 0,4 mW ανά MHz. Ο επιταχυτής λοιπόν πράξεων κινητής υποδιαστολής VFP χρησιμοποιείται σε εφαρμογές αυτομάτου ελέγχου, στα φρένα των αυτοκινήτων, σε έλεγχο τριβής, σε γραφικά, σε αρκετά καταναλωτικά προϊόντα όπως συσκευές που τοποθετούνται στη τηλεόραση, σε ελεκτές παιχνιδιών, σε απεικονίσεις, σε laser printers, digital cameras, digital video cameras, σε βιομηχανικά συστήματα ελέγχου και σε πλήθος πολλών εφαρμογών. Στον επιταχυτή αριθμό κινητής υποδιαστολής παρατηρούμε τη μονάδα load store που μεταφέρει τα δεδομένα από την εξωτερική μνήμη στο register bank, στη συστοιχεία των καταχωρητών. Υπάρχει επίσης η αριθμητική λογική μονάδα και η διασύνδεση με τον επεξεργαστή και ο έλεγχος διασωλήνωσης. Οι επεξεργαστές ARM υποστηρίζουν το APCS, που είναι το ARM Procedure Call Standard. Είναι ένα σύνολο κανόνων που αφορά την είσοδο και την έξοδο των συναρτήσεων της C. Αυτό το σύνολο των κανόνων προδιαγράφει τις συγκεκριμένες χρήσεις των καταχωρητών όταν γίνεται η κλίση μιας συνάρτησης. Για παράδειγμα, στους καταχωρητές R0 έως R4 τοποθετούνται οι παράμετροι του προγράμματος, στους καταχωρητές R4 έως R8 οι μεταβλητές, στον R10 ένας καταχωρητής ορίου και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν, η είσοδος και η έξοδος της συνάρτησης γίνεται με την εντολή BL, Branch and Leak Loop, και η επιστροφή γίνεται με την τοποθέτηση του LR στο Program Counter. Το APCS είναι μια συλλογή από πρότυπα που ορίζει περιορισμούς στη χρήση των καταχωρητών, συμβάσεις για τη χρησιμοποίηση της στίβας, πέρασμα επιστροφή ορισμάτων μεταξύ κλήσεων συναρτήσεων και τη μορφή από μια δομή που βασίζεται σε στίβα που μπορεί να παρέχει backtrace ως μια λίστα συναρτήσεων μέχρι την καταχώρηση του προγράμματος. Το APCS έχει κατασκευαστεί από την ARM με κάποια σχεδιαστικά κριτήρια, όπως ότι η κλίση των συναρτήσεων θα πρέπει να είναι γρήγορη, μικρή και εύκολη και θα πρέπει να μπορεί να συνεργάζεται με πολλαπλές στίβες, να υπάρχει δυνατότητα για relocatable, δηλαδή μεταφέρσιμο κώδικα και re-entry, δηλαδή επαναεισεχόμενο κώδικα, προκειμένου ένα λειτουργικό σύστημα, αν σταματήσει τη διεργασία, να μπορεί να τη συνεχίσει
από άλυθες μνήμη στην ίδια διεργασία ή να ξαναξεκινήσει την εκτέλεση της εργασίας. Θα πρέπει βέβαια πάνω απ' όλα να είναι απλό ώστε οι προγραμματιστές να σας έβλουν να χρησιμοποιούν τις δυνατότητές του. Ο κώδικας εσύ, λοιπόν, που έχει γράψει ένας σχεδιαστής, είναι void f1 integer α, f2 και γίνεται κλίση της συνάρτησης f2 του α. Ο κώδικας σε assembly, λοιπόν, είναι f1, η ετικέτα f1, να μεταφερθεί στο r0, η τιμή που δείχνει το r13, όπου είναι ο stack pointer, στη συνέχεια να αποθηκευτεί στο R13 και να αυξηθεί κατά 1 η τιμή που υπάρχει στο R14, που είναι η τιμή επιστροφής. Στη συνέχεια να αποθηκευτεί στο R13 το R0, που είναι η πρώτη παράμετρος. Γίνεται το branch link στο F2, δηλαδή κλίση της F2. Αφαιρείται από το R13 η τιμή 4, όπου δείχνει την παράμετρο που είχε τοποθετηθεί στο σωρό και στη συνέχεια μεταφέρεται η τιμή από τη διεύθυνση μνήμης στο R13 και αυξάνεται κατά 1. Συνεχίζουμε λοιπόν με το μοντέλο προγραμματιστή R. Οι εντολές μπορούν να εκτελούνται από όρους και είναι μια αρχιτεκτονική load store. Παραδείγματα εντολής επεξεργασίας δεδομένων έχουμε sub r0,r1,dsi5, όπου σημαίνει στο r0 να τοποθετηθεί το r1 αφού αφαιρεθεί η τιμή 5. Γίνεται πρόσθεση r2,r3,r3,lsl2, δηλαδή να γίνει shift του r3 δύο φορές, δηλαδή να γίνει πολλαπλασιασμός επί 4, να προσθεθεί στο R3 και αυτό να μεταφερθεί στο R2. Και add ik R5,R5,R6. Αν η συνθήκη εΚ είναι αληθής, τότε να γίνει πρόσθεση R5 στην R6 και το αποτέλεσμα να αποθηκευτεί στον R5. Το παράδειγμα εντολής διακλάδωσης δίνεται με την εντολή assembly β, B από το branch. Διακλάδωση λοιπόν επιτρέπεται πίσω ή μπροστά, ανάλογα με το τρέχον program counter και επιτρέπει λοιπόν συν ή πλην 32 MB. Παράδειγμα εντολής πρότασης της μνήμης, loader λοιπόν στο R0, σε ακύλες στο R1, δηλαδή φόρτωση λέξης από τη διεύθυνση R1 στην R0, αν η συνθήκη νη ε είναι αληθής, αποθήκευση του bottom byte του R2 στη διεύθυνση R3 στην R4 και αποθήκευση των καταχωρητών R4 ως R8 και άλλα στη στίβα και ανανέωση του δείκτη στίβας, δηλαδή εδώ πέρα η εντολή STMFD επιτρέπει την αποθήκευση στη στίβα, γι' αυτό χρησιμοποιείται και ως stack pointer και αύξηση βέβαια, ανανέωση ή αύξηση του περιεχομένου του stack pointer ώστε να δείχνει στην επόμενη διαθέσιμη εντολή. Το μέγεθος δεδομένων και σέντων εντολών όταν χρησιμοποιείται σε σχέση με τους R calls, μισή λέξη σημαίνει 16 bit, 2 byte, μία λέξη σημαίνει 32 bit και μία διπλή λέξη σημαίνει 64 bit. Οι περισσότεροι ARM λειτουργούν με δύο σέντων εντολών, 32 bit ARM σέντων εντολών και 16 bit thumb σέντων εντολών. Που είπαμε το thumb set είναι το συμπιεσμένο set εντολών του ARM, ένα υποσύνολο του πλήρες set των 32 bit εντολών και υποστηρίζει λιγότερες εντολές αλλά και απαιτεί λιγότερο μέγεθος κώδικα στη μνήμη εντολών. Οι πιο πρόσφατοι ARM πυρήνες εισάγουν ένα νέο set εντολών Thumb2 όπου παρέχεται ένα μείγμα από 32 bit και 16 bit εντολές. Διατηρούν την πυκνότητα κώδικα με αυξημένη ευελιξία. Γενικά, ο βασικός στόχος του Thumb είναι η πυκνότητα του κώδικα, να υπάρχει μεγαλύτερη πυκνότητα κώδικα. Οι εντολές του Thumb είναι 16 bit και αν χρησιμοποιηθεί κατάλληλα παρέχει εξοικονόμηση ενέργειας γιατί απαιτείται μικρότερη μνήμη για την αποθήκευση του προγράμματος και ενισχυμένη απόδοση. Το Thumb είναι ένα 16 bit set εντολών, βελτιστοποιημένο για πυκνότητα κώδικα από κώδικα C, βελτιωμένη απόδοση στη μνήμη,
και υπό σύνολο τη λειτουργικότητα του συνόλου εντολών A. Το thumb βέβαια δεν είναι ένα κανονικό set εντολών, γιατί υπάρχουν περιορισμοί που δεν επιτρέπουν την υλοποίηση κάθε κώδικα. Στοχεύει στη διευκόλυνση του compiler και όχι στο γράψιμο κώδικα με το χέρι. Γενικά είναι ένα υποσύνολο από τις πιο συχνά 32-bit εντολές που έχουν επανακωδικοποιηθεί σε 16-bit, μπορεί να εκτελεστεί είτε ασυμπίεστο σε 32-bit είτε συμπιεσμένο σε 16-bit χρησιμοποιώντας τη μονάδα αποκωδικοποίησης thumb. Προκειμένου να γίνει η μετάβαση σε ένα κώδικα που χρησιμοποιεί thumb και αντίστροφα, χρησιμοποιείται εντολή BX, Branch Exchange Link. Και η εντολή BX όταν εκτελείται από την κατάσταση ARM με παράδειγμα BX ARM0. Τότε οι εντολές μεταφράζονται ως 16-bit. Αν το ARM0 του μηδενός είναι 1, το tag B του status program, current status program register γίνεται 1 και ο program counter παίρνει τη διεύθυνση που προκύπτει από τα υπόλοιπα bit του ARM0. Εκτελώντας την εντολή BX από την κατάσταση thumb, επανερχόμαστε στην κατάσταση ARM. Στους καταχωρητές του thumb υπάρχουν οι low register και που είναι από το ARM0 και ARM7, όπου είναι διαθέσιμοι στο μοντέλο thumb, και οι υπόλοιποι καταχωρητές R8 μέχρι R12 δεν είναι διαθέσιμοι αυτοί οι καταχωρητές. Είναι restricted λοιπόν για το thumb, που βέβαια όμως είναι καταχωρητές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο 32-bit instruction set του ARM. Για τη χρήση λοιπόν του thumb έχουμε 70% μεγαλύτερο μέγεθος κώδικα με 40% περισσότερες εντολές, με 16-bit μνήμη ο κώδικας του είναι 45% ταχύτερος και απαιτείται 30% λιγότερη εξωτερική μνήμη. Και αυτό γιατί είπαμε δεν υποστηρίζονται οι πολύπλοκες εντολές ARM, θα πρέπει λοιπόν με τις απλές βασικές εντολές που έχουμε στο thumb σύνολο να γράψουμε το ίδιο κομμάτι κώδικα, που σημαίνει ότι πρέπει να γραφούν περισσότερες εντολές για την ίδια λειτουργικότητα, αλλά επειδή είναι 16-bit απαιτείται πολύ λιγότερη εξωτερική μνήμη από ό,τι άμα ήταν 32-bit εντολές. Και επειδή είναι 16-bit, σε κάθε πρόσβαση στη μνήμη φέρνουμε 2 εντολές από τη μνήμη, άρα ο κώδικας είναι περίπου 45% ταχύτερος. Αν μας ενδιαφέρει λοιπόν η απόδοση, χρησιμοποιείται ARM, ενώ αν μας ενδιαφέρει το κόστος και η κατανάλωση ισχύως, χρησιμοποιείται το thumb. Ένα 32-bit σύστημα ARM μπορεί να χρησιμοποιήσει το thumb για συγκεκριμένες ρουτίνες, ώστε να μειώσει την κατανάλωση ισχύως και τις απαιτήσεις μνήμης. Ένα 16-bit σύστημα μπορεί να χρησιμοποιήσει μια on-chip 32 μνήμη για ρουτίνες που θα τρέχουν σε κατάσταση ARM και off-chip κώδικα thumb για όλες τις άλλες προτείνες. Μια επέκταση στη thumb αρχιτεκτονική είναι το thumb 2, όπου προσθέτει 32-bit εντολές για να υλοποιήσει το σύνολο σχεδόν των λειτουργιών ARMίζα, διατηρεί το πλήρες set εντολών 16-bit thumb και ο στόχος σχεδίας είναι η απόδοση του ARM με πυκνότητα κώδικα thumb. Καμία αλλαγή μεταξύ ARM-thumb καταστάσεων, ο compiler επιλέγει αυτόματα ένα τμήμα από 16 και 32-bit εντολές. Ένας είναι επεξεργαστής της ARM είναι ο Jazel, όπου υλοποιεί σε hardware μία Java Virtual Machine. Ο ARM επεξεργαστής μπορεί να εκτελέσει κώδικα Java, δεν χρειάζεται λοιπόν το JIT compiler, αλλά μόνο το GRE. Η ARM δεν παρέχει καμιά άλλη αναφορά βέβαια σχετικά με το Jazel και σύμφωνα με τις πληροφορίες που μπορούμε να βρούμε στο site, το Jazel εκτελεί συγκεκριμένα Java bytecodes πιο γρήγορα, αλλά όχι πιο γρήγορα αν ο κώδικας ήταν native ARM. Το DoubleClick του Android ARM έχει κάνει πια άχρηστο το Jazel και έτσι πια δεν χρησιμοποιείται. Και πηγαίνουμε στο κεφάλαιο για την αρχιτεκτονική υποστήριξη για ανάπτυξη συστημάτων. Ένα βασικό λοιπόν σύστημα μνήμης ARM, όπως βλέπουμε, αποτελείται από μνήμες SRAM και ROM που συνδέονται σε μία μονάδα ελέγχου που η μονάδα ελέγχου επικοινωνεί με τον επεξεργαστή ARM. Οι ARM επεξεργαστές χρησιμοποιούνται κυρίως σε System on Chip, όχι μόνο βέβαια τα στοιχεία αλλά και οι διασυνδέσεις. Βλέπουμε λοιπόν στο System on Chip Kernel, όπου υπάρχει οι διάφοροι διάβλοι, οι γέφυρες που συνδέουν τα περιφερειακά, ο χρονιστής, παράλληλη είσοδο-έξοδο, ένας χρονοδρομολογητής πραγματικού χρόνου, αποκωδικοποίηση διευθύνσεων, ελεκτής μνήμης 32-bit
κάποια μνήμη on-chip ή off-chip, ο χειριστής εξαιρέσεων, η διασύνδεση με τον επεξεργαστή και ασφαλώς ο ίδιος ο μικροεπεξεργαστής. Στην ARM οργάνωση και υλοποίηση χρησιμοποιείται η AMBA αρχιτεκτονική, όπου AMBA είναι μια ομάδα από πρωτόκολλα διάβλων και υπάρχουν οι γρήγοροι διάβλοι AMBA και οι αργοί διάβλοι AMBA. Η AMBA λοιπόν είναι το Advanced Microcontroller Bus Architecture που χωρίζεται σε τρεις κατηγορίες. Το Advanced High Performance Bus, Alpha High PB, το Advanced System Bus, ASB και το Advanced Peripheral Bus, το APB. Η στόχη του AMBA είναι να ανεξάρτητη τεχνολογία και ενθαρρύνει την ανθρωτήρη σχεδίαση του συστήματος. Σε ένα τυπικό σύστημα AMBA παρατηρείται ότι στους γρήγορους διάβλους, το ALHB ή ALSB, διασυνδέεται ο ARM επεξεργαστής, η μνήμη RAM, ο ελεκτής DMA και ασφαλώς η ίδια η μνήμη. Ενώ με μία γέφυρα γίνεται διασύνδεση με τον αργό διάβλο περιφερειακών APB, όπου συνδέεται η σηριακή θύρα, ο χρονιστής, είσοδο-έξοδο και άλλες μονάδες εισόδου όπως ένα πικρολόγιο. Στον AMBA Bus διακρίνεται ο διάβλος ALHB που υποστηρίζει συναλλαγή ρηπής, δηλαδή στέλνεται ένα δεδομένο και ακολουθούν τα υπόλοιπα δεδομένα χωρίς να απαιτείται να αποσταλεί πάλι μια νέα διεύθυνση. Υποστηρίζει τα split transaction, δηλαδή στέλνονται κάποια δεδομένα, μετά αφήνει το διάβλο για κάποια άλλη επικοινωνία ενός άλλου υποσυστήματος και συνέχεια συνεχίζουν να στέλνονται δεδομένα, δηλαδή έχει γίνει διαχωρισμός των διάφορων φάσεων αποστολής δεδομένων. Ο διάβλος δεδομένων μπορεί να είναι είτε 64-bit ή 128-bit. Προκειμένου κάποιος να σχεδιάσει ένα σύστημα βασισμένο σε AMBA, χρησιμοποιεί το AMBA Design Kit, ADK, ένα περιβάλλον που βοηθάει τους σχεδιάστες στην κατασκευή AMBA Based Component και System on Chip Designs. Υπάρχει υποστήριξη για σήματα, όπου ο συνεπεξεργαστής Piccolo είναι κατάλληλος για εφαρμογές DSP, έχει αρκετές διαφορετικές μνήμες δεδομένων και ο στόχος βέβαια είναι η μεγιστοποίηση του bandwidth. Υποστηρίζει λοιπόν ο ARM 7, την DMI την και άλλοι επεξεργαστές ARM τον συνεπεξεργαστή Piccolo, όπου μέσω του διάβλου AMBA γίνεται επικοινωνία και σύνδεση με αυτό τον επιταχυντή προκειμένου να γίνει η εκτέλεση κώδικα που απαιτεί πράξεις DSP. Στην έκτη έκδοση του ARM υποστηρίχθηκε η DSP ακόμα καλύτερα με την χρήση των SIMD, Single Instruction Multiple Data, μια λοιπόν εντολή που εκτελείται σε πλήθος διαφορετικών δεδομένων. Είναι οι γνωστές διανυσματικές εντολές SSC και MMX που συναντάμε στους επεξεργαστές της Intel. Γίνονται αριθμητικές πράξεις σε 2-32-bit αριθμούς ή σε 4-16-bit αριθμούς ή σε 8-8-bit αριθμούς. Ονομάζονται και πράξεις διανυσμάτων. Το νεότερο όνομά τους είναι Neon MPE Media Processing Engine και υποστηρίζει βέβαια 8-bit, 16-bit, 32-bit, 64-bit για τους Cortex A8 έως A9 και 128-bit για τον Cortex A15. Και αυτό σημαίνει με αυτή τη συντολή ότι μπορεί να γίνει και ακόμα αποκωδικοποίηση MP3 στα 10 MHz. Σχετικά με την ιεραρχία μνήμης της ARM, πριν την αρχιτεκτονική V6, οι προσβάσεις στα δεδομένα έπρεπε να ευθυγραμμιστούν κατάλληλα για το μέγεθος πρόσβασης και οι μη ευθυγραμμισμένες διευθύνσεις παρήγαγαν αναπάντεχα ή αόριστα αποτελέσματα. Η πρόσβαση ανά byte σημαίνει για μια μνήμη που είναι τη συντέλεση και εκδοχή 86, ότι μπορεί να γίνει πρόσβαση σε οποιαδήποτε διεύθυνση ανά byte, δηλαδή στη διεύθυνση 0, 1, 2, 3, 4 κτλ. Αν επιτρέπεται πρόσβαση μισής λέξης, δηλαδή είναι ευθυγραμμισμένη στη μισή λέξη, σε ένα 32-bit σύστημα, τότε γίνεται πρόσβαση είτε στο 0 είτε στο δεύτερο byte. Δεν μπορεί να γίνει πρόσβαση στο πρώτο byte, στο 1 byte ή στο νούμερο 3 byte, γιατί θα δημιουργηθεί κάποια εξαίρεση.
Ενώ αν η πρόσβαση λέξης είναι ευθυγραμμισμένη σε επίπεδο λέξης, τότε γίνεται πρόσβαση όπου ξεκινάει μια λέξη. 0, 4, 8 κτλ. Δεν μπορεί να γίνει, για παράδειγμα, πρόσβαση στη διεύθυνση 1 ή στη διεύθυνση 2. Θα δημιουργήσει μια εξαίρεση. Στην αρχιτεκτονική 7, σε κάποια μοντέλα των επεξεργασιών, μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε μη ευθυγραμμισμένα δεδομένα, χρησιμοποιώντας πολλαπλές ευθυγραμμισμένες προσβάσεις συνδυασμένες με λειτουργίες Shift και Mask. Οι επεξεργασίες R μπορούν να ρυθμιστούν να χρησιμοποιούν είτε Big Endian είτε Little Endian. Το Endian είναι ο τρόπος αποθήκευσης του byte σε μία λέξη που αποτελείται από πολλά byte. Για παράδειγμα, μία λέξη που αποτελείται από πολλά byte είναι το 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είναι μία λέξη 4 byte. Εδώ πέρα λοιπόν μπορεί να αποθηκευτεί και με δύο τρόπους. Στον πρώτο τρόπο, το χαμηλότερης αξίας byte τοποθετείται στη χαμηλότερη διεύθυνση. Δηλαδή, το 78 τοποθετείται στην χαμηλότερη διεύθυνση, στην 100, και τοποθετείται λοιπόν το 78 στην 100. Τα δύο επόμενα byte, το 56, στην αμέσως επόμενη, 101, τα 3-4 στην αμέσως επόμενη, πάμε στο 102, και τα υψηλή σημαντικότητα ψηφία στην πιο υψηλή διεύθυνση που είναι 103 στο παράδειγμά μας. Αυτή λοιπόν η αποθήκευση ονομάζεται Little Endian. Υπάρχει και η αρχιτεκτονική Big Endian, όπου η αποθήκευση γίνεται με αντίστροφο τρόπο. Δηλαδή, στη χαμηλότερη διεύθυνση, 0-100, τοποθετείται το Big, το μεγαλύτερο σημαντικότητας ψηφίο, η byte, δηλαδή το 12. Μετά ακολουθεί το 3-4, στην 101, στην 102 το 56 και στην 103 το 78. Οι επεξεργαστές της Intel είναι μόνο Little Endian, ενώ οι επεξεργαστές ARM υποστηρίζουν την αλλαγή, κατά την εκκίνηση μόνο βέβαια, είτε σε Little Endian είτε σε Big Endian. Στην ιεραρχία μνήμης λοιπόν σημαίνει ότι η αύξηση του μεγέθους ενός επίπεδου μνήμης οδηγεί σε μείωση της ταχύτητας αλλά σε αύξηση του αποθηκευτικού χώρου. Το είδος της μνήμης, για παράδειγμα, μπορεί να είναι καταχωρητές, όπου έχουν μέγεθος 32 bit και ταχύτητα λίγα νανοσεκόντ, on-chip κρυφή μνήμη με μέγεθος 8 με 32 kilobyte και ταχύτητα 10 νανοσεκόντ, off-chip κρυφή μνήμη 100 με 200 kilobyte και ταχύτητα 10 με 30 νανοσεκόντ και RAM με μέγεθος κάποια megabyte και ταχύτητα 100 νανοσεκόντ. Η on-chip memory είναι αναγκαία για λόγους ταχύτητας, και σε μερικά συστήματα, αντί για on-chip cache, προτιμάται η RAM μνήμη. Είναι απλούστερη, φθηνότερη, καταναλώνει λιγότερη ισχύ και ασφαλώς μπορεί να προγραμματιστεί άμεσα από τον χειριστή και να τη χρησιμοποιήσει ως μια on-chip μνήμη για αποθήκευση δεδομένων που ονομάζεται scratchpad memory. Μάλιστα, αυτή η βελτιστοποίηση της scratchpad memory είναι αντικείμενο της μεθοδολογίας DTSZ, Data Transfer and Storage Exploration, της IMEC, ένα εργαστήριο από τα οποία γίνεται στο μάθημα αυτό. Η κρυφή μνήμη στον επεξεργαστή ARM επιτρέπει υψηλό βαθμό συσχέτισης, η κάση των εντολών ασφαλώς είναι μόνο για ανάγνωση, ενώ η κάση των δεδομένων είναι και γραφής και ανάγνωσης και η στρατηγική είναι copy back write. Copyright back, δηλαδή ότι τα αποτελέσματα αποθηκεύονται στην κρυφή μνήμη, αλλά δεν μεταφέρονται σε ανώτερο επίπεδο της ιεραρχίας μνήμης, παρά μόνο αν πρόκειται να εκδιωχθούν από την κρυφή μνήμη. Αυτό επιτρέπει βέβαια μεγαλύτερη ταχύτητα, αλλά μπορεί ενδεχομένως να δημιουργήσει πρόβλημα συνέπειας σε ένα σύστημα με πολλούς επεξεργαστές. Υπάρχει και δυνατότητα lockdown της SCAS, δηλαδή να κλειδωθούν κάποια δεδομένα στην κρυφή μνήμη προκειμένου να μην μπορεί να εκδιωχθούν. Υπάρχουν δύο είδη κρυφής μνήμης, η Unified CAS και η Split CAS, που υποστηρίζει ξεχωριστή CAS για τις εντολές και ξεχωριστή CAS για τα δεδομένα, και το μετρικό της απόδοσης μιας CAS είναι ο ρυθμός αστοχιών και ο ρυθμός ευστοχιών της κρυφής μνήμης. Ένα είδος κρυφής μνήμης είναι η απευθείας απεικόνησης, Direct Mapped CAS, όπου μια γραμμή δεδομένων αποθηκεύεται σε μια ετικέτα μνήμης και βλέπουμε λοιπόν ότι η διεύθυνση χωρίζεται σε
στο decode από όπου φαίνεται η αποκρυπτογραφημένη διεύθυνση και το tag που θα γίνει η σύγκριση, και αν το tag που είναι αποθηκευμένο μέσα στην κρυφή μνήμη συμφωνεί, έχουμε hit, τότε τα δεδομένα της αντίστοιχης γραμμής μεταφέρονται στην έξοδο. Αν το tag είναι διαφορετικό, τότε δεν μεταφέρουν τα δεδομένα στην έξοδο. Και έχουμε αστοχία της κρυφής μνήμης. Κάθε στοιχείο λοιπόν της μνήμης αποθηκεύεται σε μοναδική θέση στην GAS, tag και data μπορούν να προσπελαστούν συγχρόνως, η tag RAM είναι μικρότερη από την data και ο χρόνος πρόσβασης στην πρώτη είναι μικρότερος, επιτρέποντας τη σύγκριση να τελειώσει πριν το χρόνο προσπέλασης της data. Υπάρχει μία συσχετιστική μνήμη δύο δρόμων, όπου επιτρέπει κάθε δεδομένο να αποθηκεύεται σε δύο πιθανές τοποθεσίες, άρα λοιπόν θα πρέπει κάθε φορά να γίνονται δύο συγκρίσεις του tag. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι έχουμε καλύτερο ποσοστό ευστοχίας, αλλά μεγαλύτερη κατανάλωση. Η συσχετιστική μνήμη χαρακτηρίζεται από ένα αριθμό set, δίνοντας μία N-way association CASM. Πόσες διαφορετικές τοποθεσίες μπορεί να τοποθετηθεί ένα δεδομένο μνήμης. Δύο αντικείμενα που ανταγωνίζονται στο Direct Mapped CAS μπορούν να αποθηκεύονται σε διαφορετικές θέσεις και επομένως να προσπελαστούν ταυτόχρονα. Η επιλογή του σε αυτήν κατάσταση μπορεί να είναι random, τυχαία, random allocation, least recently used, την πιο πρόσφατα χρησιμοποιούμενη θέση μνήμης, να την διατηρήσουμε και να εκδιώξουμε τις παλιότερες, ή round robin, κυκλικά. Σε μια κρυφή μνήμη πλήρης συσχέτισης, που συνήθως δεν χρησιμοποιείται, οποιαδήποτε στοιχείο μπορεί να τοποθετηθεί σε οποιαδήποτε θέση στην κρυφή μνήμη και αυτό έχει συνέπεια να γίνουν πάρα πολλές συγκρίσεις με πολύ μεγάλο κόστος κατανάλωσης. Οι στρατηγικές εγγραφές της κρυφής μνήμης μπορεί να είναι write-through, δηλαδή όλες οι λειτουργίες αποθηκεύονται στην κρυφή μνήμη και μεταβιβάζονται ταυτόχρονα στην κύρια μνήμη, άρα λοιπόν η κύρια μνήμη είναι πάντα συνεπής ως προς τα δεδομένα της κρυφής μνήμης και αυτό έχει συνέπεια ότι σε ένα σύστημα πολλών επεξεργαστών διατηρείται πολύ πιο εύκολα η συνέπεια. Υπάρχει η δυνατότητα write through with buffer write, δηλαδή οι λειτουργίες εγγραφής μεταβιβάζονται στην κύρια μνήμη μέσω του buffer εγγραφής και αυτό έχει συνέπεια ότι απελευθερώνουν τον επεξεργαστή πολύ πιο γρήγορα και η buffer με το δικό της τρόπο και, και τη δικιά της ταχύτητα λειτουργίας μεταφέρει τα δεδομένα στην εξωτερική μνήμη. Και το copy back write, οι λειτουργίες εγγραφής ανανεώνουν μόνο την κρυφή μνήμη CAS. Άρα λοιπόν τα συνοπτικά χαρακτηριστικά της CAS είναι ότι ως προς το θέμα της διαχείρισης, κατά πόσο υπάρχει μία CAS ή μία εικονική CAS, κατά πόσο είναι unified ή separated CAS, το βαθμό συσχέτισης, αν είναι απευθείας απεικόνιση ή νη δρόμων απεικόνησης ή πλήρης συσχέτισης, ο τρόπος αντικατάστασης των στοιχείων στην CAS προκειμένου να τοποθετηθούν τα νέα κυκλικό στοιχέως ή αυτά που είχαν πολύ καιρό να χρησιμοποιηθούν και ο τρόπος εγγραφής και ενημέρωσης εξωτερικής μνήμης write-through διαμέσου, write-through με buffer ή copy-back που σημαίνει ότι διατηρούνται στην κρυφή μνήμη και αποθηκεύονται στην εξωτερική μνήμη μόνο όταν πρόκειται να εκδιωχθούν. Αν χρησιμοποιούμε κάποιες κάσεις και συγκρίνουμε τις αποδόσεις για ένα δεδομένο κομμάτι κώδικα, θα δούμε ότι αν η απόδοση χωρίς καθόλου CAS είναι 1, αν χρησιμοποιηθεί μόνο η σειρά ξενολικάς σχεδόν διπλασιάζεται, αν μπει και η, CAS, και η data CAS το ποσοστό φτάνει στο 2,5 και άμα είναι και μόνο για δεδομένα είναι στο 1,13. Άρα λοιπόν το καλύτερο αποτέλεσμα και αυτό που χρησιμοποιούν οι σημερινοί επεξεργαστές είναι μια CAS που υποστηρίζει και τα δεδομένα και τις εντολές. Οι επεξεργαστές ARM χρησιμοποιούνται και στα λειτουργικά συστήματα. Για παράδειγμα, τα έξυπνα τηλέφωνα, τα smartphones που φέρουν το λειτουργικό σύστημα Android έχουν ARM επεξεργαστές, άρα λοιπόν υπάρχει ανάγκη για υποστήριξη από το λειτουργικό σύστημα για τους επεξεργαστές ARM. Προκειμένου να υπάρχει αυτή η υποστήριξη, καταρχήν απαιτείται ο χειρισμός των εξαιρέσεων. Όταν συμβαίνει μια εξαίρεση, ο πυρήνας αντιγράφει το CPSR στο SPSR, στο System Program Status Register, θέτει τα κατάλληλα CPSR bits ώστε να ενημερωθεί ο επεξεργαστής ότι θα γίνει αλλαγή της κατάστασης ARM, αλλαγή στη λειτουργία εξαιρέσεων και απενεργοποίησεων διακοπών, αποθηκεύει τη διεύθυνση επιστροφής
στο link return address. Θέτει το program counter στη διεύθυνση διανύσματος χειρισμού εξαίρεσης και για να επιστρέψει ο χειριστής εξαίρεσης χρειάζεται απλώς να επαναφέρει στο CPSR το SPSR και να τοποθετήσει στο program counter την αποθηκευμένη τιμή επιστροφής διεύθυνσης στο link return. Υπάρχει ο πίνακας διανυσμάτων που μπορεί να είναι στη θέση 0FFF0000 στους περισσότερους πυρήνες όπου τοποθετούνται τα διάφορα διανύσματα, δηλαδή ο κώδικας ελέγχου και εξυπηρέτησης συγκεκριμένης διακοπής. Ένας είναι επεξεργαστής για τον έλεγχο της MMU, της κρυφής μνήμης και της μονάδας προστασίας, είναι το CP15. Ο έλεγχος γίνεται μέσω των καταχωρητών με δικές του εντολές που εκτελούνται σε supervisor mode. Υπάρχει μία απλή εναλλακτική λύση στην μονάδα διαχείρισης μνήμης, το Memory Management Unit, που ονομάζεται Simple Protection Unit. Απαιτεί απλούστερο software και hardware και δεν χρησιμοποιεί translation tables, αλλά μόνο 8 περιοχές προστασίας και είναι μια πολύ πιο απλή μονάδα από την MMU και αυτό χρησιμοποιείται κυρίως σε συστήματα που δεν απαιτείται virtual memory, εικονική μνήμη, από τη μία και από την άλλη σε συστήματα που θέλουν ένα χρόνο πρόσβαση στη μνήμη, αρκετά προβλέψιμο, κάτι που είναι απαραίτητο σε ένα σύστημα πραγματικού χρόνου, γιατί η χρήση της virtual memory και της MMU γενικότερα εισάγει μια ασάφεια στο χρόνο εξυπηρέτησης μιας αίτησης εξωτερική μνήμη, γι' αυτό λοιπόν σε κάποια συστήματα αντί για MMU χρησιμοποιείται ένα SPU. Τα γενικά ουσκοπού συστήματα βασισμένα σε ARM έχουν MMU που θα εκτελεστούν σε λειτουργικά συστήματα με πολλές διαργασίες. Επιτρέπουν 2 επίπεδα συλλογοποίησης με 1 MB, 64 KB, 4 KB και 1 KB μέγεθος σελίδας. Οι σελίδες ονομάζονται τμήματα. Υπάρχει επίσης ο Table Lookaside Buffer που είναι πλήρως συνεργατικό, full associative και χρησιμοποιείται για τη μετάφραση των διευθύνσεων. Και η χρήση του Memory Management Unit προκαλεί κόστος αλλαγής σε ο address space, διαγραφή τμήματων, καθαρισμό TLB και κρυφής μνήμης και ασφαλώς ξαναγέμισμα με προηγούμενα δεδομένα. Η MMU μπορεί να χρησιμοποιήσει 2 προσεγγίσεις για τη διαχείριση της μνήμης, να είναι είτε τμηματοποιημένη, segmented, είτε σελιδοποιημένη, paged. Στην τμηματοποιημένη διαχείριση μνήμης υπάρχει έννοια του τμήματος, υπάρχουν πολλά τμήματα, μία εφαρμογή χρησιμοποιεί τμήματα και στον πίνακα διαχείρισης και αποθήκευσης των τμήματων τοποθετείται η βάση του τμήματος και το όριο, τα οποία βέβαια οδηγούνται στις κατάλληλες αριθμητικές λογικές μονάδες προκειμένου να γίνει η πράξη της πρόσθεσης και υπολογισμού της διεύθυνσης που θα σταλεί στο διάβλο διευθύνσεων της εξωτερικής μνήμης. Όταν χρησιμοποιείται σελιδοποιημένη διαχείριση μνήμης δεν χρησιμοποιούνται οι καταχωρητές βάσης και ορίου, αλλά τα διάφορα bit που προσδιορίζουν τη σελίδα, που προσδιορίζουν την εξωτερική διεύθυνση μνήμης όπου αντιστοιχεί η δεδομένη πρόσβαση που θα σταλεί στην εξωτερική μνήμη και η εξωτερική μνήμη θα στείλει πίσω τα δεδομένα. Και ασφαλώς υπάρχουν για κάθε σελίδα και τα bit πρόσβασης, προστασίας και ιδιοκτήτη. Προκειμένου να μειωθεί το κόστος του κώδικα switch, θα πρέπει κάθε σελίδα να ανοίξει ένα από τους 16 τομείς. Η εκτελούμενη διεργασία μπορεί να είναι είτε ο διαχειριστής του τομέα με πλήρη πρόσβαση σε όλες τις σελίδες, είτε να είναι πελάτης του τομέα με περιορισμένη πρόσβαση σύμφωνα με τους περιορισμούς στο πίνακα ή να μην έχει καθόλου πρόσβαση. Μερικές φορές η θεματική αναλλαγή υλοποιείται με την απλή αλλαγή μιας τιμής στον καταχωρητή πρόσβαση τομέα. Η τεχνική Fast Context Switch Execution χρησιμοποιείται στους επεξεργαστές ARM για τη μείωση του χρόνου θεματικής αναλλαγής, δηλαδή του χρόνου που απαιτείται για να απομακρυνθεί μια διεργασία και να τοποθετηθεί μια άλλη διεργασία. Πολλαπλές διεργασίες χρησιμοποιούν το ίδιο εύρος διευθύνσεων, οι φυσικές διευθύνσεις είναι που διαφέρουν και οι εικονικές διευθύνσεις συνδέονται με το Process ID, οπότε δεν απαιτείται ο καθαρισμός των κρυφών μνημών, αλλά ο καθαρισμός των Table Lookaside Buffer είναι ακόμα απαραίτητος. Προκειμένου να αναπτύξουμε προγράμματα στον επεξεργαστή ARM, χρησιμοποιείται το ολοκληρωμένο αναπτυξιακό περιβάλλον Armulator, το πρόγραμμα που εξομοιώνει τις εκδόσεις του ARM στον υπολογιστή. Παρέχει τη δυνατότητα δημιουργίας project σύνολα προγραμμάτων γραμμένα σε C, C++ και Assembly,
περιλαμβάνει αποσφαλματοδοτή debugger, αντίστοιχους compilers και το σύνολο αυτό ονομάζεται ARM Developer Suite. Μπορούμε να κατασκευάσουμε project για ARM Thumb, ανάμειξη σε C++ και Assembly, κώδικα για ROM και διαχείριση εξαιρέσεων. Στο τελευταίο τμήμα της παρουσίασης θα κλείσουμε με κάποιους δημοφιλείς επεξεργαστές ARM που συναντάμε σε σημερινά καταναλωτικά προϊόντα. Ένας αρκετά δημοφιλής επεξεργαστής ARM είναι ο ARM 7 TDMI. Είναι αρχιτεκτονική έκδοση 4, υποστηρίζει διαστολή ενός τριών επιπέδων και έχει μια μονή διεπαφή στη μνήμη. Βλέπουμε λοιπόν την διεπαφή του με κάποιο συνεπεξεργαστή, την διαχείριση του διάβλου, είναι μια 32-bit αρχιτεκτονική όπου έχει έναν πολλαπλασιαστή υψηλών επιδόσεων, λογική ελέγχου, λογική πρόσβαση σε διάβλο που κωδικοποίηση Thumb και ούτω καθεξής. Ένας άλλος δημοφιλής επεξεργαστής είναι ο ARM926EJS. Είναι αρχιτεκτονική έκδοση 5, 5 επιπέδων διασωλήνωση, πολλαπλασιαστής 32x16 μονού κύκλου, κρυφές μνήμες CAS και TCMs, μονάδα διαχείρισης μνήμης, δύο διεπαφές μνήμης AHP και είναι τεχνολογία Zazel. Ένας άλλος επεξεργαστής είναι ο ARM1176JZFS, είναι Trust Zone επεξεργαστής, διασωλήνωση 8 επιπέδων, πρόβλεψη και κλαδώσεων, 4 θύρες μνήμης AMBA και 6 διαχείριση ενέργειας, ενσωματωμένο επεξεργαστή πραγματικών αριθμών. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει και διεπαφή για αποσφαλμάτωση, μπορεί να μπει το VFP που είναι η μονάδα για Vector Floating Processor, συνεπεξεργαστές, έχει κρυφή μνήμη δεδομένων και εντολών, μονάδα διαχείρισης μνήμης, υποστήριξη για DMA, για περιφερειακά, διαχείριση δεδομένων και εντολών. Ένας άλλος επεξεργαστής είναι ο ARM11 που είναι ένας επεξεργαστής που χρησιμοποιείται για πολυπύρηνα συστήματα και συγκεκριμένα από 1-4 επεξεργαστές, υποστηρίζει συνοχή κρυφής μνήμης και κατανεμμένο έλεγχο διακοπών. Στο σχήμα βλέπουμε 4 επεξεργαστές που συνδέονται μεταξύ τους και υπάρχει το Snoop Control Unit που ενημερώνει όλες τις κρυφές μνήμες μόλις ανοιχνευτεί μια αλλαγή σε κάποια εξωτερικά δεδομένα, ώστε όλες τις κρυφές μνήμες να έχουν πάντα ενημερωμένη εικόνα για την εξωτερική μνήμη. Ένας επίσης δημοφιλής επεξεργαστής είναι ο ARM Cortex-A8, αρχιτεκτονική 7, έχει διασωλήνωση 14 επιπέδων και επεξεργαστή πολυμέσων νέων, δηλαδή υποστηρίζει διανυσματικές εντολές. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τα διάφορα στάδια, Instruction Fetch, Instruction Decode, Instruction Execute, Load Store, τη μονάδα πράξεων διανυσματικών εντολών νέων Unit και την κρυφή μνήμη. Μια καλύτερη έκδοση του A8 είναι το Cortex-A9, όπου υποστηρίζει, έχει μεγαλύτερη απόδοση, μονάδα ελέγχου L2, υποστηρίζει prefetch, instruction prefetch stage, διαχείριση μνήμης, ίχνος εκτέλεσης μέσω του επεξεργαστή, out of order execution, δηλαδή εκτέλεση εντολών εκτός σειράς, υποστηρίζει register renaming τεχνική με ονομασία καταχωρητών, ώστε να απομακρύνονται οι εξαιρέσεις, οι εξαρτήσεις δεδομένων και έτσι λοιπόν να μπορούν να χρονοδρομολογηθούν οι εντολές άμεσα. Υπάρχει μία αποκωδικοποίηση δύο σταδίων, πρόγνωση διακλαδώσεων, branch prediction και ούτω καθεξής. Είναι πολύ πιο γρήγορος ο επεξεργαστής αυτός και χρησιμοποιείται σχεδόν σε όλα τα σημερινά κινητά τηλέφωνα. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η σημερινή ενότητα.